για τους οικιστές του Ηρακλείου, το μήνυμα είναι ότι δεν πρέπει να ανησυχούν, ειδικά αυτοί που έχουν τακτοποιήσει, αλλά και αυτοί που δεν έχουν τακτοποιήσει. Τα πράγματα στη θέση τους αναφορικά με το νέο χάρτη των αυθερέτων που κοινοποίησε το Υπουργείο Υποδομών, σπέβδει να βάλει ο πρόεδρος των ιδιοκτητών αυθερέτων κτισμάτων νομού Ηρακλείου, Μιχάλης Βλαχάκης. Μετά το πρώτο σοκ που υπέστησαν οι οικιστές, στην είδηση ότι οι μπουλντόζες αναλαμβάνουν δράση για άμεσες κατεδαφίσεις, ο κύριος Βλαχάκης εμφανίζεται καθησυχαστικός. Αυτά τα πρωτόκολλα κατεδαφίσεων που έχουν γίνει αφοράν σε αρχαιολογικούς χώρους, σε δασικές περιοχές, σε ποτάμια, σε παραλίες, δεν έχουν να κάνουν με εμάς. Τώρα, οι κατεδαφίσεις που γίνονται στο Μάτι και εκεί που βλέπετε πάλι είναι οι κατεδαφίσεις επιλεγμένες. Τέλος πάντων, το μήνυμα είναι να μην ανησυχεί κανένας. Σύμφωνα πάντως με τα νέα στοιχεία από το χάρτη των αυθερέτων, 16.388 ιδιοκτήτες αυθερέτων έχουν προχωρήσει στο Ηράκλειο σε όλες εκείνες τις διαδικασίες προς τακτοποίηση των περιουσιών τους, την ώρα που ο πρόεδρος των οικιστών ετοιμάζεται για απόβαση στην Αθήνα με στόχο το αίτημα στο Υπουργείο για παράταση του νόμου με στόχο την έκπτωση του 20%. Έχουν γίνει πάρα πολλές τακτοποιήσεις, όμως δεν μας καλύβει. Δεν μας καλύβει και το έχω πει χιλιάδες φορές. Μάλιστα είμαστε έτοιμοι τώρα, εν ώψη ότι τελειώνει και το πρώτο εξάμηνο, να ζητήσουμε από τον Υπουργό να παρατείνει το πρώτο εξάμηνο για να έχουμε δηλαδή το 20% το κέρδος. Ωστόσο, κραυγή αγωνία συνεχίζουν να βγάζουν οι ιδιοκτήτες των εξαδιαιρέτου, που παραμένουν εγκλωβισμένοι στα ψηλά γράμματα του νέου νόμου για τα αυθαίρετα. Εμείς ζητήσαμε από τον Υπουργό και τότε και θα του ζητήσουμε και τώρα μια παράταση και να δούνε πώς θα το κάνουν, να αρχίσει ο κόσμος να τακτοποιεί. Πολλοί κόσμος θέλει, σας πληροφορώ, να τακτοποιήσει, αλλά δεν του το επιτρέπει ο νόμος. Δεν το επιτρέπει ο νόμος με την έννοια ότι για να τακτοποιήσει το σπίτι πρέπει να περάσει πρώτα από όλη τη διαδικασία αυτή, τη δικαστική απόφαση, που είναι χρονοβόρο πρώτον και δεύτερον θέλει πολλά χρήματα.